το σκουλίκι Γεωσκόλιξ Ωμέγας. Ελληναράδικος. Για να κάνουμε ένα μέτρο σύγκρισης. Βάζουμε το index finger δίπλα στον Γεωσκόλικα, ο οποίος το νιώθει τώρα. Αισθάνεται ο Γεωσκόλιξ. Ρε ντοκιμαντέρ. Αισθάνεται, βλέπετε τώρα βάζει και τα ποδαράκια του. Το νιώθω, το αισθάνομαι και εγώ. Πώς να τον ονομάσω? Και επειδή έχω νεύκια στα χέρια και λοιπά, αποτραβήχθηκε, πάει να δοκιμάσει παρακάτω. Πώς να τον ονομάσω? Από το ύφος του έτσι το γλυκούλι, μάλλον Άδωνη θα τον βγάλω. Άδωνης ο Γεωσκόλιξ. Είναι εντυμένος και στα επίσημα υπουργικό ένδυμα. Νάτος. Για να δοκιμάσουμε από εδώ. Τζουτζούκο. Άδωνη, πού πας? Πρέπει να σου βρούμε μια γυναίκα εσένα, οπωσδήποτε. Μόνος σου. Εκτός αν θες άλλα πράγματα. Τζουτζούκο. Άδωνη. Όχι, αυτό που άφησα στον τοίχο και θα το διορθώσω είναι μπογιά. Άδωνη. Πάντως δεν μπορείς να πεις. Είναι μοναδικό. Κάθε πλάσμα, αν εξαιρέσεις τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου μας, είναι μοναδικό σε αυτόν τον κόσμο.